Φαντάσου για μια στιγμή πως η καρδιά σου σταματά να χτυπά. Το σώμα σου παραμένει ακίνητο, οι γιατροί τρέχουν γύρω σου και εσύ ξαφνικά νιώθεις να παρακολουθείς τη σκηνή από ψηλά, σαν να έχεις βγει από το ίδιο σου το σώμα. Ακούς τις φωνές, βλέπεις τις κινήσεις, αλλά δεν νιώθεις φόβο, μόνο μια παράξενη γαλήνη. Αυτή είναι η αρχή ενός φαινομένου που χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο περιγράφουν με τα ίδια σχεδόν λόγια, την επιθανάτια εμπειρία. Και αυτό που κάνει το φαινόμενο ακόμη πιο μυστηριώδες είναι ότι αυτές οι περιγραφές μοιάζουν να ξεπερνούν την απλή φαντασία αφού επαναλαμβάνονται με εντυπωσιακή συνέπεια, ανεξάρτητα από θρησκεία, ηλικία ή πολιτισμό. Οι επιθανάτιες εμπειρίες, ή αλλιώς NDE, όπως συχνά αναφέρονται διεθνώς, αποτελούν ένα από τα πιο ενιγματικά φαινόμενα της ανθρώπινης ύπαρξης. Πρόκειται για μαρτυρίες ανθρώπων που βρέθηκαν στο κατόφλι του θανάτου και επέστρεψαν για να διηγηθούν όσα έζησαν. Εμπειρίες που άλλοτε μοιάζουν με όνειρο, άλλοτε με αποκάλυψη και συχνά αλλάζουν για πάντα τον τρόπο που αυτοί οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται τη ζωή και την ύπαρξή τους. Αν και η επιστήμη έχει προσπαθήσει να ερμηνεύσει αυτά τα φαινόμενα, η αλήθεια είναι πως καμία εξήγηση δεν καταφέρνει να καλύψει όλες τις πτυχές τους. Το εντυπωσιακό είναι ότι, ήδη από την αρχαιότητα, βρίσκουμε καταγραφές που θυμίζουν έντονα τις σύγχρονες περιγραφές. Στα κείμενα της αρχαίας Ελλάδας, για παράδειγμα, υπάρχουν αναφορές σε ψυχές που ταξίδεψαν στον Άδη και επέστρεψαν για να αφηγηθούν τις εμπειρίες τους. Ο Πλάτωνας, στον μύθο του Ηρώς, περιγράφει έναν πολεμιστή που πέθανε στη μάχη και μετά από 12 μέρες επανήλθε, αφηγούμενος με λεπτομέρειες τι είδε στον κόσμο των ψυχών. Η αφήγηση αυτή δεν διαφέρει πολύ από τις σύγχρονες εμπειρίες. Αναφορές σε φως, σε δικαστές που αξιολογούν τη ζωή, σε μια αίσθηση μετάβασης. Αντίστοιχα, στις αιγυπτιακές παραδόσεις, το βιβλίο των νεκρών παρουσιάζει οδηγίες για το πώς η ψυχή ταξιδεύει μετά τον θάνατο, περνώντας από σύραγγες και πύλες, συναντώντας όντα φωτός και θεούς που κρίνουν τις πράξεις της. Αυτά τα μοτίβα επανέρχονται αργότερα σε χριστιανικές, ισλαμικές και βουδιστικές παραδόσεις. Όλα αυτά δείχνουν ότι η ιδέα μιας εμπειρίας πέρα από τον θάνατο δεν είναι καινούρια, είναι βαθιά ριζωμένη στην ανθρώπινη ιστορία. Με την πρόοδο της ιατρικής, ιδιαίτερα τον 20ο αιώνα, η δυνατότητα ανάνυψης ανθρώπων που βρέθηκαν κλινικά νεκροί για λίγα λεπτά έγινε πιο συχνή. Κι έτσι, ο αριθμός των μαρτυριών αυξήθηκε δραματικά. Ο γιατρός Ρέιμοντ Μούντι, το 1975, ήταν από τους πρώτους που συγκέντρωσε δεκάδες τέτοιες αφηγήσεις και έγραψε το βιβλίο Life After Life. Εκεί παρουσίασε τα κοινά μοτίβα που εντόπισε: αίσθηση αποχωρισμού από το σώμα, διέλευση από μια σύραγγα, συνάντηση με φως ή πνευματικά όντα, ανασκόπηση της ζωής. Από τότε, εκατοντάδες έρευνες ακολούθησαν, καταγράφοντας χιλιάδες περιπτώσεις, και όσο περισσότερα στοιχεία συγκεντρώνονται, τόσο περισσότερο μεγαλώνει το μυστήριο. Η επιστήμη προσπαθεί να δώσει απαντήσεις. Ορισμένοι νευρολόγοι υποστηρίζουν ότι όλα αυτά είναι παραισθήσεις που δημιουργούνται από τον εγκέφαλο όταν στερείται οξυγόνου. Η αίσθηση σύραγγας, για παράδειγμα, θα μπορούσε να προκύπτει από την αποδιοργάνωση του οπτικού φλοιού, ενώ το φως ίσως είναι αποτέλεσμα ηλεκτρικής δραστηριότητας στον εγκέφαλο την ώρα της κατάρρευσης. Άλλοι ερευνητές μιλούν για ψυχολογικούς μηχανισμούς άμυνας. Ο νους, μπροστά στον φόβο του θανάτου, δημιουργεί μια παρηγορητική εμπειρία. Κι όμως, τα ίδια επιχειρήματα αφήνουν αναπάντητα ερωτήματα. Πώς γίνεται άνθρωποι τυφλοί εκ γενετής να περιγράφουν οπτικές εμπειρίες? Ή πώς εξηγούνται οι περιπτώσεις όπου ασθενείς αφηγούνται με λεπτομέρειες γεγονότα που συνέβησαν γύρω τους όσο θεωρούνταν κλινικά νεκροί? Μία από τις πιο χαρακτηριστικές μαρτυρίες είναι εκείνη μιας γυναίκας που υπέστη καρδιακή ανακοπή κατά τη διάρκεια χειρουργείου. Οι γιατροί την ανάνυψαν μετά από αρκετά λεπτά. Όταν ξύπνησε, περιέγραψε με ακρίβεια τις κινήσεις τους, τα εργαλεία που χρησιμοποίησαν, ακόμα και μια συζήτηση που είχαν,
παρόλο που η ίδια ήταν αναίσθητη. Αυτά τα περιστατικά προβληματίζουν βαθιά τους επιστήμονες, διότι, αν και η επιστήμη μπορεί να ερμηνεύσει τα εσωτερικά οράματα, δυσκολεύεται να εξηγήσει την αντικειμενική αντίληψη του περιβάλλοντος. Μια άλλη συγκλονιστική ιστορία αφορά έναν άντρα που βρέθηκε σε ατύχημα και παρέμεινε κλινικά νεκρός για λίγα λεπτά. Όταν επανήλθε, περιέγραψε ότι βρέθηκε να αιωρείται πάνω από το σώμα του, παρακολουθώντας τους διασώστες να τον επαναφέρουν. Αυτό που τον συγκλώνησε περισσότερο όμως ήταν ότι ένιωσε μια έντονη παρουσία αγάπης να τον καλεί σε έναν χώρο φωτός. Ο ίδιος δεν ήταν θρησκευόμενος, αλλά μετά την εμπειρία αυτή άλλαξε ολοκληρωτικά τον τρόπο που έβλεπε τη ζωή και τη σχέση του με τους ανθρώπους. Αυτές οι αφηγήσεις δεν είναι μεμονωμένες. Υπάρχουν χιλιάδες παρόμοιες μαρτυρίες σε όλο τον κόσμο, καταγεγραμμένες από γιατρούς, ψυχολόγους και ερευνητές. Και όλες μοιράζονται κάποια κοινά στοιχεία. Η αίσθηση ότι βγαίνουν από το σώμα, η απώλεια του φόβου του θανάτου, η αίσθηση ειρήνης. Είναι σαν να ξεδιπλώνεται ένα μονοπάτι που όλοι ακολουθούμε την ίστατη στιγμή και ας μην το γνωρίζουμε. Κάποιοι ερευνητές προχωρούν ακόμη παραπέρα και υποστηρίζουν ότι οι επιθανάτιες εμπειρίες μπορεί να αποτελούν ένδειξη πως η συνείδηση δεν περιορίζεται στον εγκέφαλο. Αντίθετα, ίσως υπάρχει ένα πεδίο πέρα από το φυσικό σώμα, το οποίο γίνεται προσβάσιμο τη στιγμή που η ζωή μας αγγίζει τα ωριά της. Αυτή η ιδέα δεν είναι εύκολα αποδεκτή από την επιστημονική κοινότητα, όμως κερδίζει όλο και περισσότερους υποστηρικτές, καθώς οι μαρτυρίες πληθαίνουν. Όσο και αν διαφέρουν οι λεπτομέρειες, οι περισσότεροι άνθρωποι που βίωσαν μια επιθανάτια εμπειρία μιλούν για μια νέα προοπτική στη ζωή. Νιώθουν μεγαλύτερη κατανόηση, λιγότερο φόβο και συχνά μια αποστολή να βοηθήσουν τους άλλους. Ανεξάρτητα από την πηγή τους, αυτές οι εμπειρίες έχουν πραγματικές συνέπειες στην καθημερινότητα των ανθρώπων. Και αυτό, από μόνο του, είναι κάτι που αξίζει προσοχής. Η ερώτηση παραμένει: τι ακριβώς συμβαίνει τη στιγμή που η ζωή μας κρέμεται από μια κλωστή? Είναι απλώς ο εγκέφαλος που παίζει τα τελευταία του παιχνίδια? Ή μήπως αγγίζουμε πράγματι ένα άλλο επίπεδο ύπαρξης? Οι απαντήσεις ίσως να μην έρθουν ποτέ απόλυτα, όμως οι ιστορίες όσων βρέθηκαν εκεί, έστω και για λίγα λεπτά, μας δίνουν μια σπάνια ματιά σε αυτό που μπορεί να υπάρχει πέρα από το κατόφλι του θανάτου. Αν βρίσκεις συναρπαστικό το να εξερευνούμε αυτά τα μυστήρια και θέλεις να συνεχίσεις μαζί μας αυτό το ταξίδι γνώσης και αναζήτησης, κάνε εγγραφή στο κανάλι και άφησε το σχόλιο σου. Πες μας τι πιστεύεις για τις επιθανάτιες εμπειρίες. Είναι αποκοίημα του εγκεφάλου ή παράθυρο σε μια άλλη πραγματικότητα? Όσο περισσότερο ερευνούμε τις επιθανάτιες εμπειρίες, τόσο πιο ξεκάθαρα φαίνεται ότι υπάρχουν κάποια κοινά μοτίβα, επαναλαμβανόμενα στοιχεία, που περιγράφονται από ανθρώπους διαφορετικών χωρών, ηλικιών και θρησκευτικών πεποιθήσεων. Σχεδόν όλοι μιλούν για την αίσθηση ότι εγκαταλείπουν το σώμα τους, παρατηρώντας το από ψηλά, σαν να έχουν γίνει θεατές μιας ταινίας, όπου οι ίδιοι πρωταγωνιστούν, αλλά χωρίς να συμμετέχουν πια. Η απελευθέρωση από τον πόνο και η αίσθηση ελαφρότητας είναι τόσο έντονη, ώστε οι περισσότεροι τονίζουν πως δεν ήθελαν να επιστρέψουν. Ένα άλλο κοινό στοιχείο είναι η εμπειρία της σύραγγας. Πολλοί περιγράφουν ότι βρίσκονται σε έναν σκοτεινό διάδρομο η σύραγγα, που στο βάθος της υπάρχει ένα φως. Δεν είναι ένα συνηθισμένο φως, είναι απαλό και συνάμα πανίσχυρο, ένα φως που μοιάζει να καλεί και να αγκαλιάζει ταυτόχρονα. Κάποιοι το περιγράφουν σαν ένα άνοιγμα που τους τραβά με μια δύναμη ακαταμάχητη, αλλά χωρίς βία. Άλλοι μιλούν για αίσθηση επιτάχυνσης, σαν να ταξιδεύουν με μεγάλη ταχύτητα προς αυτό το φως. Είναι εντυπωσιακό ότι αυτή η εικόνα εμφανίζεται σε ανθρώπους που δεν είχαν καμία προηγούμενη επαφή με περιγραφές NDE, πράγμα που κάνει δύσκολο να εξηγηθεί ως απλή επιρροή από εξωτερικές πληροφορίες. Το φως αυτό θεωρείται συχνά το πιο συγκλονιστικό κομμάτι της εμπειρίας. Οι άνθρωποι που το είδαν δεν μιλούν για ένα απλό φυσικό φαινόμενο. Το περιγράφουν σαν κάτι έμψυχο, σαν μια παρουσία γεμάτη αγάπη και κατανόηση.
Μερικοί το ταυτίζουν με το Θεό, άλλοι με μια ανώτερη πνευματική δύναμη, άλλοι απλώς με την ίδια την αγάπη. Αυτό που επαναλαμβάνεται στις μαρτυρίες είναι η αίσθηση ότι γίνονται αποδεκτοί ολοκληρωτικά, χωρίς κριτική, σαν να βρίσκονται στο σπίτι τους μετά από μια μεγάλη απουσία. Αυτό το αίσθημα πληρότητας είναι τόσο δυνατό, ώστε οι περισσότεροι λένε πως δεν ήθελαν να φύγουν από εκεί. Σε αυτό το στάδιο, πολλοί αναφέρουν επίσης ότι συνάντησαν αγαπημένα πρόσωπα που είχαν πεθάνει. Περιγράφουν συναντήσεις με συγγενείς, φίλους, ακόμα και με κατοικίδια ζώα. Οι μορφές αυτές εμφανίζονται φωτεινές, ειρηνικές και μεταδίδουν μια αίσθηση χαράς. Κάποιες φορές, οι συναντήσεις συνοδεύονται από επικοινωνία χωρίς λόγια, μια τηλεπαθητική κατανόηση, όπου τα πάντα γίνονται αντιληπτά χωρίς να χρειάζονται φράσεις. Αυτό ενισχύει την αίσθηση ότι πρόκειται για μια εμπειρία πέρα από τις συνηθισμένες ανθρώπινες ικανότητες. Ένα ακόμη συγκλονιστικό στοιχείο είναι η λεγόμενη αναδρομή ζωής. Πολλοί αναφέρουν ότι είδαν ολόκληρη τη ζωή τους να περνά μπροστά τους σαν ταινία, όχι μόνο από τη δική τους οπτική, αλλά και από την οπτική των άλλων ανθρώπων. Έβλεπαν τις πράξεις τους και ένιωθαν τα συναισθήματα που προκάλεσαν στους άλλους, είτε καλά είτε άσχημα. Για παράδειγμα, κάποιος που είχε πληγώσει άλλους ένιωσε τον πόνο που τους είχε προκαλέσει. Αυτή η εμπειρία τους άφησε μια βαθιά κατανόηση για τη σημασία της ενσυναίσθησης και της αγάπης. Είναι σαν να προσφέρεται μια ευκαιρία αυτογνωσίας σε βάθος που δεν μπορεί να επιτευχθεί στη διάρκεια της καθημερινής ζωής. Η ιατρική έχει καταγράψει πολλές τέτοιες εμπειρίες. Ολλανδοί ερευνητές, για παράδειγμα, δημοσίευσαν το 2001 μια μελέτη στο περιοδικό Lancet, όπου παρακολούθησαν πάνω από 300 ασθενείς που είχαν υποστεί καρδιακή ανακοπή. Από αυτούς, περίπου το 18% ανέφερε εμπειρίες που ταιριάζουν με τις επιθανάτιες περιγραφές. Το ποσοστό αυτό μπορεί να φαίνεται μικρό, αλλά είναι αρκετά υψηλό ώστε να εγείρει ερωτήματα. Αν οι εμπειρίες αυτές ήταν απλώς τυχαίες παραισθήσεις, γιατί επαναλαμβάνονται με τόσο παρόμοιο τρόπο. Αξίζει επίσης να δούμε πώς αυτές οι εμπειρίες επηρεάζονται από τον πολιτισμό. Σε δυτικές κοινωνίες, οι άνθρωποι συχνά βλέπουν μορφές που ταυτίζουν με τον Ιησού ή αγγέλους. Στην Ινδία όμως, πολλοί περιγράφουν θεότητες από το Ινδουιστικό πάνθεον, ενώ σε βουδιστικούς πολιτισμούς εμφανίζονται φωτεινά όντα που σχετίζονται με τις τοπικές θρησκευτικές αντιλήψεις. Αυτό δείχνει ότι, αν και το βασικό μοτίβο της εμπειρίας είναι κοινό, οι λεπτομέρειες συχνά επηρεάζονται από το πλαίσιο πίστης και προσδοκιών του καθενός. Το ερώτημα που προκύπτει είναι, αν πρόκειται για κάτι αμιγώς βιολογικό, γιατί να υπάρχει τέτοια προσαρμογή στο πολιτισμικό υπόβαθρο? Οι μαρτυρίες από παιδιά είναι επίσης ιδιαίτερα αποκαλυπτικές. Παιδιά που δεν είχαν ακόμα αναπτύξει πολύπλοκες θρησκευτικές αντιλήψεις περιγράφουν τις ίδιες εμπειρίες με τους ενήλικες. Σύραγγες, φως, αίσθηση αγάπης. Ένα μικρό αγόρι που βρέθηκε σε κρίσιμη κατάσταση λόγω ατυχήματος είπε ότι είδε μια μεγάλη αγκαλιά από φως και ότι δεν ήθελε να επιστρέψει. Η απλότητα της περιγραφής του κάνει ακόμη πιο δύσκολο να αποδοθεί η εμπειρία του σε προκαταλήψεις ή επιρροές. Η επιστήμη συνεχίζει να αναζητά απαντήσεις. Ορισμένοι ερευνητές μελετούν την πιθανότητα να σχετίζονται αυτές οι εμπειρίες με χημικές ουσίες που απελευθερώνει ο εγκέφαλος σε καταστάσεις στρες, όπως η DMT, μια ισχυρή ψυχοδραστική ουσία που υπάρχει φυσικά στο σώμα. Άλλοι επικεντρώνονται στις επιπτώσεις της έλλειψης οξυγόνου, που μπορεί να προκαλέσει ψευδαισθήσεις. Ωστόσο, καμία θεωρία δεν εξηγεί πλήρως όλα τα στοιχεία, ιδιαίτερα τις περιπτώσεις όπου καταγράφονται αντικειμενικά γεγονότα που οι ασθενείς δεν θα μπορούσαν να γνωρίζουν. Ενδιαφέρον έχει και το γεγονός ότι, σε πολλές περιπτώσεις, οι επιθανάτιες εμπειρίες δεν περιλαμβάνουν μόνο όμορφες εικόνες. Αν και σπανιότερα, υπάρχουν άνθρωποι που περιγράφουν σκοτεινά τοπία, αίσθηση φόβου ή εγκλωβισμού. Ωστόσο, η πλειονότητα των περιπτώσεων είναι θετικές, γεμάτες αγάπη και φως. Αυτό έχει οδηγήσει κάποιους ψυχολόγους να θεωρήσουν ότι ίσως οι επιθανάτιες εμπειρίες
αντανακλούν τον εσωτερικό ψυχισμό του καθενός, ωστόσο, οι ομοιότητες παραμένουν εντυπωσιακές και δύσκολα αγνοούνται. Οι άνθρωποι που βίωσαν αυτά τα γεγονότα τονίζουν ότι δεν πρόκειται για όνειρο. Η εμπειρία, λένε, είναι πιο πραγματική από την ίδια τη ζωή. Αυτή η αίσθηση αυξημένης πραγματικότητας είναι ένα από τα πιο μπερδεμένα χαρακτηριστικά τους, γιατί δεν μπορεί να αποδοθεί εύκολα στη φαντασία. Αν ήταν απλό όνειρο, θα περίμενε κανείς να είναι θολό, ασαφές. Αντίθετα, οι περιγραφές είναι έντονες, λεπτομερείς και γεμάτες συναίσθημα. Μέσα από όλες αυτές τις ιστορίες αναδύεται μια κοινή κατανόηση, ότι η ζωή μας έχει βαθύτερο νόημα από όσο συνήθως αντιλαμβανόμαστε και ότι οι πράξεις μας αφήνουν αποτύπωμα όχι μόνο στους άλλους, αλλά και σε μια διάσταση που ξεπερνά τα όρια της φυσικής μας ύπαρξης. Είτε πρόκειται για βιολογικό φαινόμενο, είτε για κάτι πνευματικό, το μήνυμα είναι σαφές. Η αγάπη, η ενσυναίσθηση και η κατανόηση έχουν τεράστια σημασία. Αν αισθάνεσαι κι εσύ ότι αυτές οι μαρτυρίες σε αγγίζουν και θέλεις να συνεχίσουμε να εξερευνούμε παρέα τέτοια μυστήρια της ύπαρξης, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο. Αν και οι περισσότερες επιθανάτιες εμπειρίες περιγράφονται ως φωτεινές, γεμάτες αγάπη και γαλήνη, υπάρχουν και μαρτυρίες που έχουν διαφορετικό χαρακτήρα. Ορισμένοι άνθρωποι μιλούν για εμπειρίες που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν τρομακτικές. Αναφέρουν σκοτεινά τοπία, αίσθηση εγκλωβισμού ή ύπαρξη σε έναν χώρο χωρίς ελπίδα. Αν και σπάνιες, αυτές οι περιπτώσεις δείχνουν ότι το φαινόμενο δεν είναι μονοδιάστατο. Σε κάποιους το ταξίδι μοιάζει με προειδοποίηση ή με μια συνάντηση με τις πιο κρυφές τους φοβίες. Ωστόσο, ακόμη και όσοι βίωσαν τέτοιες εμπειρίες, συχνά επέστρεψαν με μια νέα εκτίμηση για τη ζωή, σαν να πήραν ένα μάθημα που τους οδήγησε σε μεταμόρφωση. Υπάρχουν επίσης μαρτυρίες που περιλαμβάνουν οράματα με προφητικό χαρακτήρα. Κάποιοι άνθρωποι δήλωσαν ότι είδαν γεγονότα που αργότερα συνέβησαν στη ζωή τους ή στον κόσμο. Ένας άντρας ανέφερε ότι στη διάρκεια της επιθανάτιας εμπειρίας του είδε εικόνες μιας φυσικής καταστροφής, η οποία αργότερα επαληθεύτηκε. Άλλοι λένε ότι πήραν μηνύματα για το σκοπό της ζωής τους ή για τις σχέσεις τους. Παρότι τέτοιες αναφορές είναι δύσκολο να αποδειχθούν επιστημονικά, η συνέπεια με την οποία εμφανίζονται σε διαφορετικές μαρτυρίες τις καθιστά αξιοσημείωτες. Κάποιοι συνδέουν τις επιθανάτιες εμπειρίες με φαινόμενα όπως τα διαυγή όνειρα ή η λεγόμενη αστρική προβολή. Στα διαυγή όνειρα, ο άνθρωπος συνειδητοποιεί ότι ονειρεύεται και μπορεί να ελέγξει εν μέρει το περιεχόμενο του ονείρου. Η αίσθηση αποχωρισμού από το σώμα, που συχνά συνοδεύει τις NDE, μοιάζει πολύ με τις περιγραφές όσων πιστεύουν ότι βγήκαν συνειδητά από το σώμα τους. Αυτό έχει κάνει ορισμένους ερευνητές να αναρωτηθούν αν όλα αυτά είναι διαφορετικές εκδηλώσεις του ίδιου φαινομένου, μια διεύρυνση της συνείδησης που δεν περιορίζεται από τις φυσικές αισθήσεις. Το πιο εντυπωσιακό, ωστόσο, δεν είναι μόνο τι βλέπουν οι άνθρωποι σε αυτές τις στιγμές, αλλά πώς αλλάζουν μετά. Οι περισσότεροι δηλώνουν ότι η εμπειρία τους άλλαξε ριζικά τον τρόπο που βλέπουν τη ζωή. Άνθρωποι που πριν ζούσαν με φόβο για τον θάνατο, επιστρέφουν με μια απίστευτη γαλήνη, λέγοντας ότι δεν φοβούνται πια. Άλλοι αναπτύσσουν μια πιο βαθιά ενσυναίσθηση, νιώθουν την ανάγκη να βοηθούν τους άλλους να εκφράζουν περισσότερη αγάπη. Ακόμη και όσοι είχαν αρνητικές εμπειρίες, συχνά γυρίζουν με μια νέα αποφασιστικότητα να αλλάξουν τη ζωή τους προς το καλύτερο. Υπάρχουν πολλές καταγεγραμμένες περιπτώσεις ανθρώπων που άλλαξαν εντελώς πορεία ζωής μετά από μια τέτοια εμπειρία. Κάποιοι εγκατέλειψαν απαιτητικές καριέρες για να αφοσιωθούν στην οικογένεια ή σε φιλανθρωπικά έργα. Άλλοι βρήκαν θρησκευτική ή πνευματική πίστη που πριν δεν είχαν. Το κοινό στοιχείο είναι ότι όλοι ένιωσαν πως η ζωή έχει έναν βαθύτερο σκοπό και ότι κάθε πράξη, ακόμα και η πιο μικρή, έχει σημασία. Αυτή η αλλαγή δεν περνά απαρατήρητη από την ψυχολογία. Οι ψυχολόγοι που μελετούν ανθρώπους μετά από επιθανάτιες εμπειρίες αναφέρουν ότι αυτοί παρουσιάζουν λιγότερα συμπτώματα άγχους, κατάθλιψης και φόβου.
Αντίθετα, φαίνεται να αναπτύσσουν μια πιο ισχυρή αίσθηση νοήματος και σκοπού. Για πολλούς η εμπειρία λειτουργήσε θεραπευτικά, σαν μια δεύτερη ευκαιρία να ξανασκεφτούν τις προτεραιότητές τους. Αν δούμε το θέμα από φιλοσοφική σκοπιά, οι επιθανάτιες εμπειρίες εγείρουν ερωτήματα που ο άνθρωπος κουβαλά αιώνες τώρα. Τι είναι η ψυχή, τι υπάρχει μετά τον θάνατο, ποιο είναι το νόημα της ζωής. Ο Καρλ Γιούγκ, ο σπουδαίος ψυχίατρος και στοχαστής, είχε ο ίδιος μια εμπειρία που θύμιζε NDE όταν αρρώστησε σοβαρά. Ο ίδιος περιέγραψε ότι ένιωσε να αφήνει το σώμα του και να κοιτά τη γη από μακριά, νιώθοντας μια απερίγραπτη ελευθερία. Παρόλο που επέστρεψε, η εμπειρία αυτή σημάδεψε την κοσμοθεωρία του και ενίσχυσε την πεποίθησή του ότι η συνείδηση δεν περιορίζεται μόνο στον εγκέφαλο. Οι φιλοσοφικές παραδόσεις ανά τους αιώνες μιλούν για τη συνέχιση της ψυχής. Στην πλατωνική σκέψη, η ψυχή είναι αθάνατη και απλώς αλλάζει καταστάσεις ύπαρξης. Στον Βουδισμό, ο θάνατος δεν είναι το τέλος, αλλά μια μετάβαση σε νέο κύκλο. Οι επιθανάτιες εμπειρίες μοιάζουν να επιβεβαιώνουν με έναν τρόπο βιωματικό όσα οι παραδόσεις αυτές περιέγραφαν εδώ και αιώνες. Δεν είναι απαραίτητο να υιοθετήσει κανείς μια συγκεκριμένη θρησκευτική ή πνευματική πίστη για να καταλάβει την αξία αυτών των εμπειριών. Ακόμη κι αν κάποιος παραμείνει σκεπτικιστής, δεν μπορεί να αγνοήσει το γεγονός ότι οι άνθρωποι που τις βίωσαν μεταμορφώθηκαν. Αυτή η μεταμόρφωση είναι πραγματική, μετρήσιμη και αγγίζει όχι μόνο τους ίδιους, αλλά και όσους ζουν γύρω τους. Σε τελική ανάλυση, οι επιθανάτιες εμπειρίες δεν μας δίνουν μόνο εικόνες για το τι ίσως συμβαίνει μετά τον θάνατο, μας προσφέρουν και πολύτιμα διδάγματα για το πώς να ζούμε καλύτερα τη ζωή που έχουμε τώρα. Μας θυμίζουν ότι η αγάπη και η καλοσύνη έχουν κεντρική θέση, ότι ο φόβος του θανάτου μπορεί να ξεπεραστεί και ότι κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία για περισσότερη σύνδεση και κατανόηση. Το μυστήριο παραμένει ανοιχτό. Μπορεί η επιστήμη να συνεχίσει να ψάχνει νευρολογικές εξηγήσεις και η φιλοσοφία να προτείνει πνευματικές ερμηνείες, αλλά το σίγουρο είναι ένα. Όσοι βρέθηκαν σε αυτό το κατόφλι, επιστρέφουν με τη βεβαιότητα ότι η ζωή δεν τελειώνει εκεί. Είτε το δούμε ως αποκάλυψη, είτε ως ψευδαίσθηση, το μήνυμα είναι βαθύ και καθολικό. Αν νιώθεις κι εσύ ότι αυτές οι ιστορίες σε αγγίζουν, στήριξε το κανάλι κάνοντας εγγραφή και μοιράσου αυτό το βίντεο με ανθρώπους που ξέρεις ότι θα το εκτιμήσουν. Η κοινότητά μας μεγαλώνει χάρη σε εσένα και μαζί μπορούμε να συνεχίσουμε να ερευνούμε τα πιο μεγάλα μυστήρια της ύπαρξης. Κανείς δεν έχει όλες τις απαντήσεις, αλλά όσο μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας, τόσο πλησιάζουμε σε μια πιο βαθιά κατανόηση.